Είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε από το Ελευθέριος Βενιζέλος της Αθήνας προς το αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης. Το parking brake. Και αναχώρηση. Ανεβάζουμε τις τροχούς. Την ώρα που ανεβαίναμε εμείς κατέβαινε ένας άλλος. Ένα πρόβλημα του Flight Simulator. Βλέπουμε τα σπάτα. Δεξιά. Γυρνάμε στο αεροσκάφος. Και θα ρυθμίσουμε τον αυτόματο πιλότο. Αυτή ήταν η φωνή μου και μίλησα στον έλεγχο εναέρειας κυκλοφορίας για να επιβεβαιώσω. Δώσαμε εντολή τώρα ανοίγοντας τον αυτόματο πιλότο να ακολουθήσουμε αυτή την πράσινη γραμμή που είναι η πορεία μας. Προκαθορισμένη πορεία που την έχουμε προγραμματίσει εμείς. Το flight plan, δηλαδή η διαδρομή μας. Και θα δούμε εδώ. Συγγνώμη. Δεν μας εμφανίζεται. Να το. Το GPS, μόλις φύγαμε από το αεροδρόμιο και να το flight plan είναι αυτή η πορεία μας με κάποια waypoints, δηλαδή στη σκόπελα από πάνω ας πούμε έχει κάποιο κομβικό σημείο της διαδρομής, λέγονται waypoints αυτά, θα περάσουμε από αυτά τα προκαθορισμένα σημεία για να πάρουμε στροφή εδώ πάνω από αυτή τη λίμνη και να γυρίσουμε στη Θεσσαλονίκη. Βλέπουμε το αεροσκάφος εδώ, το σύμβολό του που πάει να πιάσει τη διαδρομή μας. Να δούμε λίγο απ' έξω. Εν τω μεταξύ εμείς βλέπουμε εδώ το Σχοινιά και το Ολυμπιακό Ποπηλατοδρόμιο. Αυτή είναι η Νότια Εύβοια, η Κάριστο στο Μαρμάρι κτλ. Και εδώ τα δικαστικά ο Σχοινιάς. Ο ήλιος που ανατέλει βέβαια και αφήσαμε πίσω μας την Αττική. Αφήνουμε την Αττική σιγά σιγά. Όχι ακόμα. Εδώ το Ελευθέριος Βενιζέλος. Και η πίσω μεριά του Ημιτού, εδώ μέσα είναι η πόλη της Αθήνας, τη βλέπουμε. Η πόλη της Αθήνας. Ο νέος Βουτζάς πρέπει να είναι αυτά τα σπίτια κάτω και η Πεντέλη εδώ. Εδώ είναι η Νέα Μάκρη. Ο Μαραθώνας μάλλον, έτσι. Αρκετά προς το παρόν με αυτό το tour. Να γυρίζουμε στο αεροσκάφος. Μήπως γίνει τίποτα περίεργο και βλέπω ότι πρέπει να του δώσουμε λίγη ταχύτητα. Είμαστε σε πορεία ανόδου. Να δούμε λιγάκι. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να βάλουμε το auto throttle για να βλέπετε εδώ που γράφει speed θα μας βάζει μόνο του το αεροσκάφο στην το σωστό γκάζι ας πούμε. Θα μετακινείται αυτόματα τούτο εδώ που είναι ο μοχλός ισχύος, το γκάζι ας το πούμε, ώστε να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα σύμφωνα με αυτά που θέτουμε στον αυτόματο πιλότο. Αυτός είναι ο αυτόματος πιλότος εδώ στο κέντρο, μπορούμε να τον δούμε. Εδώ νάτος. Αυτά είναι τα από εδώ θέτει το υψόμετρο. Εδώ την πορεία καθόδου ή ανόδου, πόσο γρήγορα ή αργά θες να κατεβαίνεις. Αυτόματος πιλότος 1, αυτόματος πιλότος 2 και ο το throttle το αυτόματο γκάζι. Και εδώ είναι η ταχύτητά σου. Έχουμε θέσει μια ταχύτητα 310 κόμβων και του λέμε τώρα να την βάλει. Να την έβαλε εδώ στο βασικό όργανο ελέγχου, τη βλέπουμε. Και θα προσπαθήσει να την πιάσει όταν πιάσουμε το επιθυμητό ύψος των 14.000 ποδιών. Να δούμε λίγο έξω. Εδώ βλέπουμε την Πάρνηθα.
η πεντέλη από κάτω μας. Στο λεπτάκι να μετακινήσουμε το εικονικό drone μας από όπου παίρνουμε τις λήψεις λίγο πιο πίσω, κάπου εκεί, να βλέπουμε και την Αθήνα, τα βόρεια προάστια. Εδώ βλέπουμε την Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας. Εδώ πρέπει να είναι ο Διόνυσος και τα λοιπά, η Εκάλη, η Πεντέλη, Κηφισιά και τα λοιπά. Και εδώ βλέπουμε την Αθήνα, όλο το λεκανοπέδιο και το αεροδρόμιο Βενιζέλος πίσω εδώ. Τούτο εδώ είναι το αεροδρόμιο του Τατοϊού. Γυρίσουμε λίγο, βλέπουμε και την Πάρνηθα. Δυστυχώς αυτά φέτος το καλοκαίρι κάηκαν όλα, η Βαρυμπόπη. Κρίμα. Και συνεχίζουμε, βλέπουμε τα διόδια της Εθνικής Οδού προς Λαμία, εδώ που στρίβει για να πιάσει για οροπό κτλ. Και εδώ είναι η Χαλκίδα. Μπορούμε να δούμε και τη λίμνη του Μαραθώνα από κάτω. Κάπου εδώ είναι. Για να δούμε. Να, είμαστε ακριβώς πάνω από τη λίμνη του Μαραθώνα. Και να γυρίσουμε αρκετά για τώρα, να μην μας φύγει και ο έλεγχος του αεροσκάφους. Να δούμε λίγο κάτι στα φώτα επάνω. Okay. Το έχουμε στο φωτεινότερο, απλά πέφτει ο ήλιος και μας τραβώνει λιγάκι. Και αυτό στο 100 είναι, εντάξει, okay. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη σωστή πορεία. Αυτά τα σημεία, τα waypoints, τα σημεία, τα κομβικά της διαδρομής. Βλέπετε, μόλις περάσαμε από τη λίμνη του Μαραθώνα, όπως είπαμε. Νάτι εδώ από κάτω και πάμε προς Χαλκίδα. Η Χαλκίδα είναι εδώ αριστερά, εμείς θα περάσουμε πάνω από την κεντρική Εύβοια. Λοιπόν, εδώ, σε αυτό το όργανο, βλέπουμε το ραντάρ μας. Ανοίγουμε λίγο την εμβέλειά του για να δούμε όλη τη διαδρομή μας. Μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Νάτι. Αυτή η διαδρομή μπορεί να ειδωθεί και εδώ. Νάτι. Στο τέλος βλέπετε κάνει αυτό το άγκιστρο, δηλαδή θα περάσουμε πάνω από αυτή τη λίμνη που είναι πίσω από τη Θεσσαλονίκη και θα στρέψουμε για να πιάσουμε το ILS. Οπότε μπορούμε πατώντας ένα κουμπί να έχουμε και τα ρομβάκια εδώ που μας δείχνουν τη σωστή πορεία καθόδου, γωνία καθόδου και τη σωστή κατεύθυνση προς το, ως προς το διάδρομο. Είμαστε στα 12.900 πόδια και νομίζω ότι η ταχύτητά μας θα μπει σε πρόβλημα τώρα. Α, εντάξει. Okay. Τώρα αρχίζει και ανεβάζει η ταχύτητα. Το κρατάει οριακά. Αν μπει σε αυτή την πορτοκαλί ζώνη είναι πρόβλημα. Πρέπει να μειώσουμε λίγο το ρυθμό ανόδου μας. Νομίζω πιάσαμε τα 14.000 πόδια. Να τα. Άρα μπορούμε να θέσουμε και την ταχύτητά μας τώρα. Να πάμε στα... ας πούμε... 227... Ας πάμε περίπου στα 310. Στους 310 κόμβους έχουμε ένα από τα flaps, από την πρώτη σκάλα των flaps ανοιχτή και εδώ θα μας αρχίσει να σφυράει. Γιατί βλέπετε ότι από εδώ και πάνω είναι απαγορευτική ταχύτητα με αυτό το flaps ανοιχτό. Πρέπει να τα κλείσουμε όλα τα flaps εκεί. Τα flaps ωραία είναι αυτές οι επεκτάσεις των φτερών. Βλέπετε χάθηκε εδώ το απαγορευτικό. Μπορεί να πετάει. Εδώ πετάμε πάνω από τη δύρφη. Να σας φαίνεται. Εν τω μεταξύ προχωρήσαμε πολύ στο ταξίδι μας. Να δούμε λίγο απ' έξω. Είναι οι βόρειες σποράδες. Εδώ βλέπετε τη βόρεια Εύβοια αριστερά μας. Εδώ η δύρφη. Έτσι η Χαλκίδα πίσω μας. Η βόρεια Εύβοια. Αυτός είναι ο, το άγκιστρο που κάνει και οριοθετεί το μπαγαστικό κόλπο μέσα εδώ και το πύλιο. Η Σκιάθος, η Σκόπελος, η Αλόνισσος και στο βάθος βλέπετε το Άγιο Όρος ανάμεσα από τη Σκόπελο και την Αλόνισσο. Στο βάθος δεξιά φαίνεται το βουνό του Αγίου Όρους. Είμαστε επάνω στην προκαθορισμένη μας διαδρομή, οπότε όλα πάνε καλά. Είμαστε στα 12.000 πόδια. Εντάξει. Μπορούμε να αυξήσουμε λίγο την ταχύτητά μας. Βλέπετε εδώ το τοξάκι. Το ανεβάσαμε στους 240 κόμβους και θα πούμε ότι θέλουμε να πάμε σε αυτήν την ταχύτητα. Εκεί είναι σωστή ρύθμιση για να πιάσουμε τον αυτόματο πιλότο.
Έχει κολλήσει την ταχύτητά του στους 200 κόμβους, ενώ εμείς του έχουμε πει ότι θέλουμε 252. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί συμβαίνει. Προφανώς και υπάρχει κάποιο λάθος. Κάτι δεν μας πάει καλά. Θα το εντοπίσουμε και θα το λύσουμε. Δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Θα κλείσω το auto throttle και θα ανεβάζω ταχύτητα χειροκίνητα. Ωραία. Τώρα θα ξαναβάλω να δούμε, θα γίνει τίποτα έτσι. Ενδεχομένως αλλάζει. Όχι ενδεχομένως, είναι σίγουρο αλλάζει το flight plan εδώ, γι' αυτό στρίβει το αεροπλάνο λιγάκι. Βλέπετε, είμαστε ήδη ακριβώς πάνω από τη σκόπελο. Η σκόπελος από κάτω μας. Το βόρειο λιμάνι της γλώσσας είναι αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και η χώρα της κοπέλου στο βάθος. Πολύ όμορφο νησί. Και η σκιάθος με το αεροδρόμιο της που φαίνεται. Όχι, δεν λειτουργεί το auto throttle. Α, το κλείσα. Το ξανά άνοιξα και φαίνεται να λειτουργήσε. Βλέπετε, πιάνει την επιθυμητή ταχύτητα, η οποία είναι στο μπλε το ξάκι. Πολύ ωραία. Θα ανεβάσω κι άλλο. Να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Με 325 κόμβους. Βλέπετε. Οι κινητήρες θα δουλεύουν εμφανώς πιο δυνατά. Ακούγεται και η ισχύ τους. Προκειμένου να πιάσουμε αυτή την ταχύτητα, γκάζωσε λοιπόν ο αυτόματος πιλότος. Το όμορφο πύλιο εδώ αριστερά. Τα ωραία χωριά. Ο Βόλος είναι από πίσω. Και η Βόρεια Εύβοια και η Σκιάθος. Βλέπουμε το πόδι της Κασάνδρας, το πρώτο πόδι της Χαλκιδικής μπροστά μας. Νάτο, η Σιθωνία δίπλα και το Άγιον Όρος, το τρίτο πόδι με την απόλυξή του που είναι το Ιερό Βουνό εδώ. Αριστερά ο Όλυμπος και εμείς πάμε απευθείας για Θεσσαλονίκη. Ας μπούμε μέσα. Ακούσαμε τον ήχο των κινητήρων που δουλεύουν σε πολύ ψηλές τροφές για να πιάσουμε την επιθυμική τη ταχύτητα. Νομίζω ότι είναι ώρα να ακούσουμε λίγο την αέρα κυκλοφορία. Με 7.500 πόδια με ζητάει. Τα θέτουμε εδώ. Ωραία. Επιβεβαιώνω. Επειδή θέσαμε 7.000 στον αυτόματο, να βάλουμε τα βήματα να γίνονται ανά 100 πόδια εδώ, ώστε να βάλουμε 7.500. Όσα θέλει. Εδώ. 7.500 όσα ζήτησε ο ηλεκτρικής κυκλοφορίας. Τα θέσαμε, τα βλέπουμε εδώ. Κατεβαίνει το αεροπλάνο, βλέπετε εδώ. Αυτή η πράσινη γραμμούλα είναι ένας δείχτης που δείχνει, όπως ο δείχτης βενζίνης στο αυτοκίνητό μας. Αν είναι στη μέση, δείχνει ότι το αεροπλάνο κινείται παράλληλα προς το έδαφος. Όταν είναι κάτω, δείχνει ότι το αεροπλάνο κατεβαίνει και βλέπουμε εδώ το υψόμετρό του. Πώς μειώνεται. Διότι είμαστε στα 10.000 πόδια αυτή τη στιγμή, το βλέπετε, 9.900 κτλ. Και έχουμε στόχο τα 7.500 που έχουμε θέσει εδώ στον αυτόματο πιλότο. Βλέπετε, αυτό που θέτουμε εδώ το δείχνει και εδώ, 7.500, και πάει να τα πιάσει.
ακολουθούμε και την ενέργεια κυκλοφορία από εδώ και πέρα. Βλέπουμε την πορεία μας εδώ για άλλη μια φορά. Ας κάνουμε ένα zoom στο χάρτη. Ωραία. Να δούμε λίγο και το κομπιούτερ του αεροσκάφους. Το flight plan λοιπόν. Το επόμενο waypoint μας, waypoint, δηλαδή το κομβικό σημείο διαδρομής θα έλεγα, κάνοντας μια πρόχειρη μετάφραση στα ελληνικά, είναι το AMSIV, περίπου στα 8 ναυτικά μίλια. Να δω λίγο εδώ. AVSIM 6,3 ναυτικά μίλια εδώ. Είναι 8 ναυτικά μίλια από το προηγούμενο σημείο μάλλον. Το επόμενο είναι το LECPO, το βλέπετε, και εκεί θα στρίψει το αεροπλάνο. Αυτό είναι άκυρο που μου λέει ο τύπος. Επιβεβαιώνω, αλλά δεν πρόκειται να το κάνω. Δεν θα πάω στα 15.000 πόδια τώρα. Ας δούμε λοιπόν στο κομπιούτερ του αεροσκάφους εδώ. Το επόμενο είναι το LECPO, στα 16 ναυτικά μίλια απόσταση από το προηγούμενο, από το AMSIV που μόλις περάσαμε. Για να το δούμε. LECPO, στα 16 ναυτικά μίλια. 13,6 είμαστε τώρα από τα 16. 3,3, βλέπετε μειώνεται η απόσταση μέχρι να φτάσουμε εδώ. Το υψόμετρό μας στα 7.500 πόδια, ταχύτητά μας στους 300 περίπου 325 κόμβους. Έτσι. Βλέπουμε ολοκάθαρα εδώ τη Σίθον, την Κασάνδρα, βλέπετε. Μπήκαμε πια για τα καλά στον εναέριο χώρο της Θεσσαλονίκης. Και βλέπουμε τη Σιθωνία και το Άγιον Όρος δεξιά μας. Αριστερά θα είναι ο Όλυμπος, θα τον δούμε τώρα και αυτόν. Επιβλητικός ΝΑΤΟΣ εδώ πέρα. Και εξακολουθούμε να βλέπουμε το Πήλιο. Εδώ, βλέπετε, να το πίσω. Αυτός μου είπε να επισπεύσω την άνοδό μου στα 18.000 πόδια. Νομίζω τόσο μου είπε, δεν θα ανέβω, δεν θα είμαι πολύ υπάκος, γιατί δεν είμαι πιλότος, είμαι flight simmer. Χαχα! Κάνω ό,τι θέλω λοιπόν. Πάμε να δούμε λιγάκι σε μια έτσι πιο ευρεία γωνία θέασης. Ας τρίψουμε και το κεφάλι μας, να δούμε πώς βλέπει ο πιλότος από εδώ. Έχουμε και ένα καφέ όπως βλέπετε εδώ, το iPad μας, το οποίο είναι απόλυτα λειτουργικό. Μπορείς να κάνεις διάφορες λειτουργίες από εδώ. Έτσι, κυρίως ως προς το μοντέλο αυτού του αεροπλάνου πετάμε. Εντάξει, εντάξει, κύριε. Βλέπουμε ότι φτάσαμε σε ένα κομβικό σημείο. Να το δούμε στο χάρτη, γι' αυτό και στρίβει το αεροπλάνο εδώ. Εδώ. Εντάξει, επιβεβαιώνω. Φωνή μου αυτή. Μου έδωσε άδεια να προσγειωθώ ουσιαστικά στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Έχουμε ακόμα λίγο χρόνο. Τώρα θα πιάσουμε τη στεριά, θα πετάμε πάνω από την Χαλκιδική. Ωραία. Αλλάζουμε συχνότητα, μας αποχαιρέτησε ο ελεκτής. Όχι τα Νάγρα ρε παιδιά. Ή τα Νάγρα θα μας ελέξει. Okay. Okay. Εντάξει, τα Νάγρα, τι να κάνουμε. Βλέπουμε το πόδι της Χαλκιδικής εδώ της Κασάνδρας που ξεκινάει. Να το. Και εμείς πιάνουμε πια τον τελικό μας στόχο. Θα περάσουμε δεξιά από αυτό το βουναλάκι, πάνω από μια λίμνη που υπάρχει και θα γυρίσουμε έτσι, πάνω από την πόλη της Θεσσαλονίκης, να προσγειωθούμε.
αποκλείεται να πάω στα 10.000 πόδια. Τώρα μόνο να κατεβαίνω μπορώ. Θα σε παραβλέψω. Θα μειώσω όμως την ταχύτητά μου. Όχι τόσο πολύ, αλλά εδώ περίπου στους 210 κόμβους. Ναι, εντάξει, θα επιβεβαιώσω, αλλά δεν θα το κάνω. Μειώνουμε την ταχύτητά μας. Τώρα τα λέει σωστά. Τώρα τα λέει σωστά. 3.500 πόδια είναι εντάξει. Κατεβαίνουμε λοιπόν στα 3.500 πόδια. Τα θέτουμε εδώ στον αυτόματο πιλότο. Βλέπετε δεξιά. Έλα. Ωραία. Να τα θέσουμε και εδώ. 3.500 πόδια. Ωραία. Βλέπετε, εδώ είναι η πόλη της Θεσσαλονίκης, εδώ είναι κάπου το αεροδρόμιο. Θα κάνουμε αυτή τη βόλτα, είπαμε, και θα προσγειωθούμε. Ωραία. Οι κινητήρες δουλεύουν στο ρελαντί, ακούτε τον ήχο, προκειμένου να κατέβουμε σε πιο χαμηλό ύψος. Είμαστε στα 4.400 πόδια. Εδώ θα τα δούμε, νάτα, και πάμε για τα 3.500. Νομίζω ότι 3.500 είναι αρκετά καλό ύψος για να περάσουμε πάνω από αυτό το βουνό και να μην καρφωθούμε. Θα αρχίσει να πιάνει και την επιθυμητή ταχύτητα που είναι 207, βλέπετε την έχει θέσει εδώ, απλά όμως επειδή κατεβαίνει κερδίζει και σε ταχύτητα αναγκαστικά. Είναι η νόμη της φυσικής αυτή. Τώρα που θα αρχίσει να αισιώνει, αφού έχει πιάσει το επιθυμητό ύψος, θα αρχίσει να μειώνει και την ταχύτητα. Αφού θα αισιώνει τον ήχος, θα πιάνει και την επιθυμητή ταχύτητα. Να δούμε. Α, περνάμε και δεν περνάμε. Εντάξει, περνάμε. Okay. Ωραία. Να και η λίμνη που λέγαμε, της οποίας δεν ξέρω το όνομα. Ας με συγχωρήσουν οι φίλοι από τη Βόρεια Ελλάδα, δεν γνωρίζω το όνομά της. Σε αρκετά χαμηλό ύψος αρχίζει και ανεβάζει στροφές το Airbus A320. Όταν φτιάξαμε το flight plan έπρεπε να βάλουμε λίγο μεγαλύτερο ύψος εδώ. Βλέπουμε και την πόλη της Θεσσαλονίκης στο βάθος εδώ. Τώρα θα μειώσουμε την εμβέλεια του ραντάρ και θα δούμε το αεροπλάνο να κάνει μια στροφή 180 μοιρών για να πιάσει την τελική ευθεία περνώντας πάνω από την πόλη της Θεσσαλονίκης που είναι κάπου εδώ και να πιάσει την τελική ευθεία προς το αεροδρόμιο. Αυτό θα το βλέπουμε και από εδώ πέρα. Να το. Βρισκόμαστε εδώ. Έτσι, εδώ είναι η Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Πάνω από τη λίμνη θα μειώσω κι άλλο ταχύτητά μου, θα πάω σε 180 κόμβους και θα κατεβάσω και κάποια flaps. Τα flaps είναι μια επέκταση, μια προέκταση των φτερών. Τα φτερά ανοίγουν την επιφάνειά τους ώστε το αεροπλάνο να μένει στον αέρα ευκολότερα όταν κινείται με χαμηλές ταχύτητες. Κάνουμε επαφή με τη Μακεδονία, τον πύργο ελέγχου. Κατεβάζουμε και τα flaps, τα πρώτα.
μας έδωσε την άδεια να προσγειωθούμε όπως ακριβώς έχουμε προγραμματίσει το πλάνο μας. Πετάμε στα 3.500 πόδια, υπενθυμίζω. Είμαστε βορείως της Θεσσαλονίκης, βρισκόμαστε προς νήσους Χορτιάτης και να η πόλη της Θεσσαλονίκης. Θα κάνουμε τη στροφούλα εδώ, όπως δείχνει. Εδώ να η πόλη της Θεσσαλονίκης και θα πιάσουμε την ευθεία για το αεροδρόμιο. Μην περιμένετε να δείτε την πόλη της Θεσσαλονίκης με ακρίβεια στο παιχνίδι, διότι δεν έχουν φτιάξει την Ελλάδα. Τα σπίτια είναι τυχαία μέσα στην πόλη. Οι δρόμοι και τα βασικά έτσι, χαρακτηριστικά της πόλης υπάρχουν, τα μεγάλα χαρακτηριστικά. Τα βουνά, η λόφη, η θάλασσα, η γεωμορφία της κτλ. Ακόμα και οι μεγάλοι δρόμοι, αλλά τα κτίρια είναι τυχαία βαλμένα. Θα γίνει κάποια στιγμή και η Ελλάδα, θα τη φτιάξουν όπως έχουν φτιάξει άλλες περιοχές του κόσμου έτσι, με μια τελειότητα. Έχουμε κατεβάσει κάποια flaps. Όσο κατεβάζεις τα flaps, η απαγορευτική ταχύτητα αρχίζει και κατεβαίνει όλο και πιο κάτω, βλέπετε. Αν πάω μια σκάλα λιγότερα flaps εδώ, θα φύγει αυτό το κόκκινο, βλέπετε. Κατεβάζω και άλλα λίγα flaps και κατεβαίνει αυτό. Αν δοκιμάσω να κατεβάσω και άλλα, είμαι οριακά. Για να δω ποια flaps κατέβασα εδώ, γιατί τα κατεβάζω το πληκτρολόγιο. Ναι. Μία ακόμη σκάλα είναι το full flaps που θα χρησιμοποιήσουμε όταν προσγειωνόμαστε σε λίγα λεπτά από τώρα. Βλέπουμε εδώ τη στροφούλα που παίρνουμε. Να η πόλη της Θεσσαλονίκης και να και το αεροδρόμιο που αναβοσβήνει ένα φωτάκι εδώ. Θα πάμε ακριβώς έτσι και θα προσγειωθούμε. Νομίζω ότι μπορούμε να πατήσουμε το πλήκτρο approach. Τι μας είπε? Μπορούμε να πατήσουμε το approach. Εδώ είναι ο μοχλός για τους τροχούς. Νάτι. Ακούμε το χαρακτηριστικό ήχο και βλέπουμε να κατεβαίνουν. Ανεβάζει αυτόματα στροφές ο αυτόματος πιλότος, μιας και δημιουργούν αντίσταση στον αέρα οι τροχοί. Δημιουργούν αντίσταση στον αέρα λοιπόν και ανεβάζει στροφές προκειμένου να κρατήσει την ίδια ταχύτητα και να μην μειωθεί η ταχύτητά του. Βλέπουμε Θεσσαλονίκη με το λιμάνι της. Κλείνουμε τώρα αυτό το παράθυρο και βλέπουμε το διάδρομο με τον οποίο είμαστε θα είμαστε απόλυτα ευθυγραμμισμένοι αφού έχουμε πατήσει το approach. Και να μην το είχαμε πατήσει, ήταν ακριβές το flight plan μας. Θα μειώσω και άλλη ταχύτητα, θα μειώσω και άλλο την ταχύτητα για να το λέω και σωστά στα ελληνικά, στους 156 κόμβους. Νάτι. Να δούμε λίγο το αεροσκάφος απ' έξω. Ωραία. Κατεβαίνουμε. Ωραία. Για να πάμε λίγο μπροστά να αλλάξουμε και αυτή τη γωνία. Ωραία. Περνάμε πάνω από τη Θεσσαλονίκη. Ίσως η βασική δρόμη είναι αυτή που είναι και στην πραγματικότητα. Τα κτίρια είναι και δεν είναι, όπως είπαμε. Εδώ είναι κάτι σαν το Λευκό Πύργο, βλέπετε. Συγγνώμη, για να δω. Ναι, εδώ, αυτό το στρογγυλό πράγμα υποτίθεται είναι ο Λευκός Πύργος, το Θέατρο Μακεδονικών Σπουδών, εδώ το Βασιλικό Θέατρο, η Νέα Παραλία, το Μέγαρο Μουσικής εδώ πέρα. Υπάρχει τέλος πάντων Καλαμαριά, υπάρχει μια σχετική ας πούμε ακρίβεια, αλλά όχι τέλεια. Επιβεβαιώνω. Ας βάλουμε μια πιο εντυπωσιακή, έτσι, ευρυγόνια λήψη για την προσγείωσή μας.
να δούμε, έτσι από εδώ και εδώ. Ωραία, ωραία. Βλέπουμε το διάδρομο πια καθαρά μπροστά μας. Στις 160 μοίρες, 180, αν ήταν λίγο πιο έτσι ο διάδρομος, θα πήγαινε νότια. Είναι νότια, νότιο-ανατολικά η κατεύθυνσή του. Γι' αυτό λέγεται 16 ο διάδρομος. Εννοεί 160 μοίρες κατεύθυνση. Έτσι βλέπουμε και εδώ ότι είμαστε 160 μοίρες. Αν κάνουμε ένα zoom, να το 15-16, το βλέπετε. Κλείνω αυτόματος πιλότους και παίρνω τον έλεγχο του αεροπλάνου. Κοιτάω να κρατήσω την ταχύτητα και τη γωνία καθόδου. Το ILS είναι εδώ και βοηθάει. 500. Είναι τα δύο ρομβάκια εδώ που έχω εξηγήσει σε άλλο βίντεο. Έφυγε λίγο στα δεξιά, θα το πιάσουμε τώρα. Και αυτό μας δείχνει την κάθοδο. Α, τώρα δεν κοιτάω ούτε ILS ούτε τίποτα. Θα το πάω τελείως με το μάτι. Θα σηκώσω και λίγο το ρίχος λίγο πριν ακουμπήσουμε κάτω. Εδώ, για να δούμε την προσγείωση. Πρώτα η πίσω τροχή, μετά η μπροστά. Ωραία. Ξεχάσαμε να βάλουμε και auto brake. Τώρα να δούμε οι κινητήρες. Όχι, παρήλθε ο χρόνος, δεν πειράζει. Τα λέμε σε μια επόμενη πτήση. Να είστε καλά.